Βουρκωτή, ο ορεινότερος οικισμός της Άνδρου στα 620 μέτρα υψόμετρο. Ποταμός Άχλας, ο μεγαλύτερος συνεχούς ροής στην Άνδρο. Μονή Αγίου Νικολάου, ένα από τα ιστορικά καστρομονάστηρα της Άνδρου. Παραλία και υγρότοπος Άχλα, χαρακτηρισμένη περιοχή Natura, ένα πολύ σημαντικό οικοσύστημα με αξιόλογη βιοποικιλότητα. Το 2023, η οργάνωσή μας, το Ερευνητικό Κέντρο Άνδρου, στο πλαίσιο του εγχειρήματος Andros Roots, καταγράφει και αποτυπώνει τις ζημιές στη διαδρομή. Οι ζημιές στους παρακείμενους τοίχους της διαδρομής καθιστούν κακοτράχαλη την επιφάνεια βάδισης και δυσκολεύουν την πεζοπορία, ενώ επιταχύνουν τη διάβρωση και την απώλεια του εδάφους από τα νερά της βροχής. Το 2024 αναζητούμε βοήθειες για την αποκατάστασή τους και τα καταφέρνουμε. Με τη στήριξη της οργάνωσης Giving Back to Nature, ξεκινώντας το φθινόπωρο του 2024 έως και το χειμώνα του 2025, με ντόπιους μάστορες επισκευάζουμε τις ζημιές στο τμήμα από Βουρκωτή έως και το γεφύρι του Άχλα. Η τέχνη της ξερολιθιάς αξιοποιεί λίθους και δημιουργεί κατασκευές χωρίς κανένα συνδετικό υλικό. Οι ξερολιθικές κατασκευές είναι άλλοτε έντονα ορατές, όπως εκτεταμένα εντυπωσιακά σύνολα ταρατσωτών καλλιεργειών, και άλλοτε διακριτικές και απλές, όπως τα κτίσματα γεωκτηνοτροφικής χρήσης. Σχεδόν πάντα είναι καλέσθητες και φιλικές προς το περιβάλλον. Η τεχνική της ξερολιθιάς χρησιμοποιείται για όλες τις εγκαταστάσεις που συμβάλλουν στην αποστράγγιση, την άρδευση και την ίδρυυση των γεών. Η συμβολή της ξερολιθιάς στην οργάνωση και τη συγκρότηση τοπίων και ταυτοτήτων υπογραμμίζεται σε διεθνές επίπεδο όλο ένα και περισσότερο. Η τέχνη της ξερολιθιάς εγγράφεται στο Εθνικό Ευρετήριο Άειλης Πολιτιστικής Κληρονομιάς της Ελλάδας το 2015 και το 2018 στον Αντιπροσωπευτικό Κατάλογο Άειλης Πολιτιστικής Κληρονομιάς της Ανθρωπότητας της UNESCO. Οι ξερολιθιές διαδραματίζουν πολύ σημαντικό οικολογικό ρόλο για τη βιοποικιλότητα και τη διατήρηση του κλίματος. Η πορώδης δομή τους προσφέρει καταφύγιο και θέσεις φωλιάσματος για μικρά θηλαστικά, πουλιά, ερπετά και ασπόνδυλα, δημιουργώντας ταυτόχρονα ένα οικοσύστημα με το δικό του μικροκλίμα. Στον αγροτικό χώρο, οι ξερολιθιές λειτουργούν ως διάδρομο μετακίνησης της άγριας ζωής, συνδέοντας κατακαιρματισμένους οικοτόπους. Χρησιμεύουν ως μικροενδιαιτήματα, κατακρατώντας υγρασία και προστατεύοντας από τους ανέμους, και άρα είναι πολύτιμοι για τα ερπετά και τα αμφίβια. Επιπλέον, τα πουλιά φωλιάζουν συχνά σε ξερολιθιές εκμεταλλευόμενα το προστατευτικό τους περιβάλλον. Έντομα, σκαθάρια και αράχνες επίσης ωφελούνται από τη δομική πολυπλοκότητα των ξερολιθιών, οι οποίες λειτουργούν και αυτές όπως τα φυσικά βραχώδη τους ενδιαιτήματα. Οι τοίχοι φιλοξενούν επίσης μια ποικιλία βριόφυτων και λιχινών, συμβάλλοντας στην τοπική βιοποικιλότητα και διαδραματίζοντας σαφώς ρόλο στη δέσμευση του άνθρακα. Η Άνδρος διαθέτει εξαιρετικά ξερολιθικά τοπία και κατασκευές στον αγροτικό της χώρο, τα οποία και αποτελούν έναν από τους πολυτιμότερους πόρους που σήμερα διαθέτει το νησί. Συνεχίζουμε να δουλεύουμε για τη διαφύλαξη και ανάδειξη της αξίας τους για το παρόν της Άνδρου.
Σας προσκαλούμε να συμμετάσχετε στο πολύτιμο αυτό έργο.